Γεια σας. Με λένε Χρήστο και είμαι εδώ για να σας ενημερώσω για ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα που μπορεί να απογειώσει την επιχείρησή σας. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσα κινητά τηλέφωνα υπάρχουν γύρω σας? Το δικό σας, των φίλων σας, των συνεργατών σας, των πελατών σας και φυσικά όλων των υπολείπων, όλου του κόσμου. Είναι πολλά, είναι εκατομμύρια και γίνονται όλο και περισσότερα, όλο και πιο σύγχρονα, όλο και πιο έξυπνα. Ξέρετε ότι υπάρχει τρόπος να υποφεληθεί η επιχείρησή σας και να αυξήσετε τα κέρδη σας χρησιμοποιώντας αυτή την κατηγορία κινητών τηλεφώνων που την προτιμούν όλο και περισσότεροι? Ναι. Τα έξυπνα κινητά, τα λεγόμενα smartphones, είναι η πλέον δημοφιλέστερη κατηγορία κινητών τηλεφώνων παγκοσμίως. Αρκεί να σας πω ότι το 2010 σε όλο τον κόσμο υπήρξε τεράστια αύξηση των πωλήσεών τους, οι οποίες ξεπέρασαν ακόμα και τις πωλήσεις των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Στη διεθνή αγορά, τα έξυπνα κινητά από 225 εκατομμύρια που ήταν το 2008 θα ανέλθουν μέχρι το 2013 σε περισσότερα από 1,8 δισεκατομμύρια. Μιλάμε για ένα ρυθμό αύξησης που ξεπερνά κατά πολύ το 50%. Τι είναι όμως αυτό που οδηγεί σε αυτή τη ραγδαία αύξηση? Μα φυσικά οι πολλές και μεγάλες δυνατότητες αυτών των συσκευών που ξεπερνούν κατά πολύ την κλασική χρήση ενός απλού τηλεφώνου. Μπαίνουν στο ίντερνετ από οπουδήποτε. Γνωστοποιώντας τη θέση που βρισκόμαστε, μας προτείνουν σημεία εξυπηρέτησης ανάλογα με τις ανάγκες μας. Για παράδειγμα, αν ψάχνουμε ένα κατάστημα. Χρησιμοποιούν και ανταλλάσσουν αρχεία οποιασδήποτε μορφής, κείμενο, φωτογραφίες, βίντεο, ήχος και πολλά άλλα. Μπορούν να κρατούν σε διαρκή σύνδεση τις εφαρμογές τους. Παρέχουν αυστηρά προσωπική χρήση με βάση τις προτιμήσεις του καθενός, προσφέρουν τη δυνατότητα για ασφαλείς online συναλλαγές, χρησιμοποιούν πρόσθετα αξεσουάρ και έτσι αυξάνουν ακόμα περισσότερο τη χρησιμότητά τους. Αυτές οι δυνατότητες των έξυπνων κινητών έδωσαν σημαντική όθηση στο ηλεκτρονικό εμπόριο, το οποίο σίγουρα σας ενδιαφέρει, μιας και ανοίγει μία ακόμα πόρτα προς τους πελάτες σας. Μέσω μιας εφαρμογής για έξυπνα κινητά μπορείτε να επεκτείνετε δυναμικά τις επιχειρηματικές σας δραστηριότητες. Το 2009, οι ηλεκτρονικές πληρωμές μέσω κινητών ξεπέρασαν τα 27 δισεκατομμύρια ευρώ, προερχόμενες από 351 εκατομμύρια χρήστες παγκοσμίως. Ως το 2014, ο σχετικός όγκος συναλλαγών μέσω smartphones θα ξεπεράσει τα 800 δισεκατομμύρια ευρώ, καθώς οι χρήστες παγκοσμίως θα ξεπεράσουν το 1 δισεκατομμύριο. Φυσικά η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να μείνει πίσω. Και εδώ η χρήση των κινητών παρουσιάζει υψηλά ποσοστά. Το ποσοστό πληθυσμιακής κάλυψης από δίκτυα κινητών επικοινωνιών αγγίζει το 100% και το ποσοστό του πληθυσμού που κάνει χρήση κινητών φτάνει το 82%. Οι ενεργές συνδέσεις κινητής τηλεφωνίας φτάνουν στο 125% του πληθυσμού, ποσοστό μεγαλύτερο από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι 122%. Η αξιοποίηση των έξυπνων κινητών και των εφαρμογών τους από τις ελληνικές επιχειρήσεις μπορεί να εξοικονομήσει πόρους 3 δισεκατομμυρίων ευρώ στην ελληνική οικονομία στο άμεσο μέλλον. Αν οι επιχειρήσεις εκμεταλλευτούν τα έξυπνα κινητά, μέχρι το 2020 η ελληνική οικονομία θα υποφεληθεί μείωση κόστους πάνω από 23 δισεκατομμύρια ευρώ και οι χρήστες θα μπορούν να εξοικονομούν 234 ώρες ετησίως απλά υιοθετώντας κάποιες από τις συνηθέστερες εφαρμογές. Πώς μπορείτε λοιπόν να εκμεταλλευτείτε προς όφελος της επιχείρησής σας αυτήν την αύξηση χρήσης των κινητών? Μα φυσικά, προωθώντας την μέσα από μια εφαρμογή κινητού τηλεφώνου που θα μπορεί να βρίσκεται στην τσέπη του καθενός. Μια εφαρμογή που θα παρουσιάζει την επιχείρησή σας και θα δίνει τη δυνατότητα στον οποιονδήποτε να σας γνωρίσει, να έρθει σε επαφή μαζί σας, να μάθει και να δει αναλυτικά τα προϊόντα σας, να γνωρίσει τις υπηρεσίες σας, να κάνει αγορές, παραγγελίες και κρατήσεις μέσω του κινητού του, να υποφεληθεί από τις προσφορές σας, να δει ποιο κατάστημά σας βρίσκεται κοντά του. Και εδώ έρχεται το DigiMobile. Το DigiMobile είναι ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα ενίσχυσης επιχειρήσεων για την αξιοποίηση καινοτόμων εφαρμογών σε έξυπνα κινητά τηλέφωνα. Στοχεύει στην ενίσχυση των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων προκειμένου να αξιοποιήσουν τη τεχνολογία και να αποκτήσουν πρόσβαση σε νέα κοινά και υψηλότερους στόχους, παρέχοντας ψηφιακές δυνατότητες και υπηρεσίες μέσω των έξυπνων κινητών. Μέσω της ενίσχυσης εξασφαλίζεται στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό η μείωση του κόστους λειτουργίας και η βελτίωση της παραγωγικότητας με αξιοποίηση εφαρμογών πάνω σε έξυπνα κινητά. Έτσι, διευκολύνεται η κινητικότητα των εργαζομένων που έχουν πλέον άμεση πρόσβαση σε εταιρικά δεδομένα από οπουδήποτε. Γίνεται πιο ολοκληρωμένη προσέγγιση των πελατών και νέων κοινών με αξιοποίηση των δυνατοτήτων των έξυπνων κινητών για την παροχή προσωποποιημένης και στοχευμένης πληροφόρησης. Η αξιοποίηση καινοτόμων εφαρμογών επικινητών μπορεί να προσφέρει στις ελληνικές επιχειρήσεις την πρόσβαση σε νέα κοινά, στόχους εντός και εκτός συνόρων. Γεννιούνται ευκαιρίες εξωστρεφούς ανάπτυξης και βελτίωσης των πωλήσεων όπως και των παρεχόμενων υπηρεσιών αξιοποιώντας τα έξυπνα κινητά. Ο αυξανόμενος χρόνος χρήσης κινητών έναντι άλλων μέσων όπως η τηλεόραση παρέχει τη δυνατότητα χρήσης των έξυπνων κινητών ως μέσα προβολής και διαφήμισης. Μέχρι τώρα έχουμε γνωρίσει πολύ βασικές εφαρμογές. Αρχικά ήταν τα παιχνίδια και τα προγράμματα πλοήγησης. Αργότερα εμφανίστηκαν οι εφαρμογές των γνωστών σε όλους μας κοινωνικών δικτύων. Όμως πρώτες οι τράπεζες, εδώ και λίγο καιρό, μας έδειξαν ότι μια εφαρμογή μπορεί να έχει και περαιτέρω χρήση ώστε να κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη. Έτσι, είδαμε σιγά σιγά μεγάλες εταιρείες να έχουν δικές τους εφαρμογές. Εταιρείες από όλους τους χώρους. Αεροπορικές, ταξιδιωτικές, ξενοδοχειακές, λιανικού εμπορίου, εφημερίδες και περιοδικά, ραδιόφωνα,
εταιρείες fast food και πιτσαρίες. Ήδη λοιπόν, κάποιοι έχουν δει τα τεράστια ωφέλη των εφαρμογών και εκμεταλλεύονται το ότι όλο και περισσότεροι έχουν πλέον στα χέρια τους ένα έξυπνο κινητό τηλέφωνο. Οι εφαρμογές μπορούν να χρησιμοποιηθούν με πολλούς τρόπους και ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός. Έτσι, υπάρχει μια πλειάδα εφαρμογών και ενδεικτικά μπορούμε να δούμε μερικές κατηγορίες. Εφαρμογές που επιτρέπουν στα μετακινούμενα στελέχη της επιχείρησής σας τη διαρκή πρόσβαση σε επιχειρησιακά δεδομένα. Υπηρεσίες προώθησης προϊόντων και υπηρεσιών προς τους πελάτες. Εφαρμογές που προωθούν ή παρέχουν υπηρεσίες και προϊόντα αξιοποιώντας το γεωγραφικό στίγμα του χρήστη. Εφαρμογές για την online επισκόπηση των παρεχόμενων υπηρεσιών, τη διαχείριση ραντεβού, την ενημέρωση για την πρόοδο των παρεχόμενων υπηρεσιών, την πρόσβαση στο φάκελο του πελάτη, τη διαχείριση του πελατολογίου. Εικονική ξενάγηση μέσω του κινητού, ηλεκτρονικές πληρωμές, εφαρμογές τιμολόγησης, επιλογή, ηλεκτρονική κράτηση και ηλεκτρονική πληρωμή για επιχειρήσεις παραγωγής θεαμάτων και ψυχαγωγίας, θέατρα και κινηματογράφους. Εφαρμογές για ξενοδοχειακές επιχειρήσεις που αφορούν σε σημεία τουριστικού ενδιαφέροντος, τουριστικούς οδηγούς, παραγγελιοληψία, room service, κρατήσεις, στοχευόμενη ενημέρωση, προσφορές και εκδηλώσεις. Εφαρμογές για διάθεση τουριστικών υπηρεσιών και οργάνωση ταξιδίων μέσω έξυπνων κινητών, πληρωμή και κράτηση θέσεων. Εφαρμογές για την παρακολούθηση και διαχείριση στόλου οχημάτων, την κλήση ή κράτηση θέσεων σε ταξί και λεωφορεία. Εφαρμογές για οποιοδήποτε είδους συστήματα παραγγελιοληψίας μέσω κινητού για πελάτες επιχειρήσεων εστίασης, fast food, πιτσαρίες κλπ. Καθώς και εφαρμογές εστιατορίων εστιασμένες στους πελάτες με στοχευμένη ενημέρωση σχετικά με διαθέσιμα μενού, προσφορές, κρατήσεις, συστήματα επιβράβευσης πελατών μέσω ηλεκτρονικών κουπονιών. Εφαρμογές για εταιρείες που προσφέρουν οποιασδήποτε μορφή service, συνεργεία αυτοκινήτων, service συσκευών κλπ. Για την online προσωποποιημένη παρακολούθηση της πορείας των εργασιών. Ουσιαστικά υπάρχει μία εφαρμογή ανάλογα με τις ανάγκες της επιχείρησής σας. Παροχή υπηρεσιών ή service, ξενοδοχεία ή hotel, εστιατόρια και καφέ ή food, καταστήματα λιανικής ή retail, χονδρικές πωλήσεις ή sales, μεσητικά γραφεία ή estate, πρακτορία ταξιδίων ή travel, χώροι διασκέδασης ή entertainment, επιχειρήσεις με διανομή ή delivery. Η επιχείρησή σας μπορεί να επιδοτηθεί για να αποκτήσει τη δική της εφαρμογή, αρκεί να διαθέτει μία τουλάχιστον κλεισμένη διαχειριστική χρήση. Ο κλάδος δραστηριότητάς της να μην εμπίπτει στις εξαιρούμενες κατηγορίες δραστηριότητας του κανόνα de minimis. Τα 3 τελευταία οικονομικά έτη να μην έχει λάβει επιχορηγήσεις από προγράμματα και δράσεις κρατικών ενισχύσεων που εμπίπτουν στον κανόνα de minimis, τα οποία αθρηστικά μαζί με την ετούμενη επιχορήγηση υπερβαίνουν τις 200.000 ευρώ. Το πρόγραμμα DigiMobile εμπίπτει στον κανόνα de minimis. Να μην εμπίπτει στα κριτήρια διαχωρισμού πράξεων του Ευρωπαϊκού Ταμείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, του Ευρωπαϊκού Γεωργικού Ταμείου Αγροτικής Ανάπτυξης και του Ευρωπαϊκού Ταμείου Αλίας. Να μην είναι προβληματική. Να έχει το πολύ 49 εργαζόμενους και κύκλο εργασιών κάτω από 10 εκατομμύρια ευρώ. Να τηρεί βιβλία Β ή Γ κατηγορίας. Εξαιρούνται οι κοινοπραξίες, οι αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες, καθώς και όσοι ασκούν αποκλειστικώς ελευθέρια επαγγέλματα. Και φυσικά να λειτουργεί νόμιμα στην ελληνική επικράτεια, διατηρώντας σε ισχύ όλες τις προβλεπόμενες από τον νόμο άδειες λειτουργίας. Επικοινωνήστε μαζί μου. Θα σας ενημερώσω πώς με τη χρήση της επιδότησης μπορεί η επιχείρησή σας να αποκτήσει τη δική της εφαρμογή σχεδόν δωρεάν και θα αναλάβω για λογαριασμό σας όλο το πακέτο υπηρεσιών. Το πακέτο υπηρεσιών περιλαμβάνει συγκέντρωση δικαιολογητικών, ηλεκτρονική υποβολή αίτησης, μελέτη προγράμματος, σχεδιασμό φακέλου ένταξης, αξιολόγηση των δυνατοτήτων της επιχείρησης, αξιολόγηση αναγκών προβολής της επιχείρησης, σύνταξη επιχειρηματικού σχεδίου δράσης, υποβολή στο πρόγραμμα, ανάλυση συστήματος, ανάλυση εφαρμογής, σχεδιασμός εφαρμογής, εκπαίδευση προσωπικού, επίβλεψη εφαρμογής, ετήσια φιλοξενία εφαρμογής, έρευνα, κατοχύρωση ονόματος. Προσοχή! Πρέπει να βιαστείτε. Το σχέδιο δράσης, η μελέτη και ο φάκελος με τα δικαιολογητικά πρέπει να ολοκληρωθούν μέχρι το Σάββατο 31 Δεκεμβρίου 2011. Επικοινωνήστε μαζί μου άμεσα. Δηλώστε συμμετοχή και κερδίστε 300 ευρώ που είναι το κόστος σύνταξης του φακέλου και ένα iPhone 4S. Ήρθε η ώρα να εξυγχρονίσουμε την επιχείρησή σας. Σας περιμένω. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Γεια σας.